να ακούτε τι λένε κάποιοι εντελώς κακεντρεχείς χρήστες στα σχόλια. Τα Windows είναι μια χαρά λειτουργικό. Όλες οι λειτουργίες αυτού του λειτουργικού λειτουργούν λειτουργικότατα, συνήθως. Είναι όμως κάποιες μέρες, σαν και τη σημερινή, που κάποια μικροπράγματα, κάποιες μικρές λεπτομέρειες που άλλες μέρες δεν θα σε ενοχλούσαν, βρε αδερφέ, σήμερα δοκιμάζουν τα όρια της υπομονής σου σε σημείο που κάνεις ένα λάθος κλικ και αποφασίζεις ότι εσύ και τα Windows τελειώσατε. Οριστικά. Θα βάλεις Linux. Μετά σκέφτεσαι πού να τρέχεις τώρα να δοκιμάζεις νέα πράγματα. Είσαι και σε αυτή την ηλικία. Ήδη είχες συνηθίσει στα Windows. Μήπως να τους δώσεις μία ακόμα ευκαιρία και να προσπαθείς να διορθώσεις αυτές τις λεπτομέρειες που σε ενοχλούν. Μήπως να κάνεις ένα βίντεο γι' αυτό, να μοιραστείς τον πόνο σου. Έτσι λέω ένα τυχαίο παράδειγμα. Πάμε να δούμε λοιπόν 3 κόλπα που θα σου αλλάξουν τη ζωή. Αν η ζωή σου εξαρτάται από τη συμβίωσή σου με τα Windows. Πρόβλημα νούμερο 1. Έχεις ανοιχτή κλίση με κάποιον. Ακούς μουσική και παίζεις και ένα game παράλληλα. Θες η κλίση σου να είναι στη μέγιστη ένταση. Το παιχνίδι muted και η μουσική σχετικά χαμηλά. Δες τώρα τι πρέπει να κάνεις για να τα πετύχεις όλα αυτά. Κάνεις κλικ που αλλού στο ηχιάκι κάτω στη γραμμή εργασιών, το οποίο για κάποιον μυστήριο λόγο είναι ενωμένο με το εικονίδιο της συνδεσιμότητας. Καμία λογική η Microsoft. Γιατί να τα θέλω και τα δύο μαζί σε ένα κουμπί. Αν θέλω κάτι για το ίντερνετ, θα πατήσω το ίντερνετ. Αν θέλω ήχο, θέλω μόνο ήχο. Προσπερνάμε όλα αυτά τα κουμπιά από πάνω. Αν ήθελα να γίνω πολύ κακιά, θα σχολίαζα το κουμπί για το Night Light εδώ, ή το Accessibility, ή το Energy Saving, που δεν έχουν καμία σχέση με τη συνδεσιμότητα και καμία σχέση με τον ήχο. Αλλά δεν το σχολιάζω, το προσπερνάω. Και βλέπω ότι εδώ κάτω η μόνη επιλογή είναι η αλλαγή έντασης. Ωραία, ψυχραιμία. Υπάρχει ένα κουμπάκι εδώ, το οποίο ίσως κάνει τη δουλειά που θέλω. Όχι, αυτό είναι για να επιλέξεις συσκευή εξόδου. Αν θες δηλαδή ο ήχος να βγαίνει από τα ηχεία της οθόνης, από τα άλλα ηχεία που τυχόν έχεις, από τα ακουστικά κλπ. Σίγουρα είναι και αυτό μια χρήσιμη ρύθμιση. Σίγουρα δεν είναι καθόλου χρήσιμο να πρέπει να κλικάρω 3 φορές για να τη βρω. Η αλλαγή συσκευής εξόδου θα έπρεπε να γίνεται με ένα κλικ. Μα μπορείς να χρησιμοποιήσεις τη συντόμευση Windows Key, Ctrl και V. Ή μπορούσες να μου το έχεις πιο απλό Microsoft, να κάνω απλά κλικ στο εικονίδιο του ήχου και να υπάρχει απευθείας η επιλογή. Αλλά όχι. Θες να μου βάλεις να λύνω γρίφους για κάποιο λόγο. Τέλος πάντων, ακόμα όμως δεν βρήκαμε αυτό που ψάχναμε. Μήπως είναι εδώ, στο κουμπί με το γρανάζι? Όχι, αυτό μας βγάζει στις ρυθμίσεις. Λες και δεν είχαμε ήδη αρκετούς τρόπους να ανοίξουμε τις ρυθμίσεις. Έπρεπε να υπάρχει εικονίδιο και στην ένταση παύλα δίκτυο. Μήπως είναι εδώ, στις περισσότερες ρυθμίσεις? Όχι. Οι περισσότερες ρυθμίσεις μας βγάζουν εδώ πέρα, το οποίο είναι το ίδιο ακριβώς πράγμα με πριν. Το να διαλέξω συσκευή εξόδου. Ένταση λίγο πιο κάτω, άντε και συσκευή εισόδου εδώ πέρα, που και αυτό είναι κάτι χρήσιμο και αυτό θα έπρεπε να είναι εμφανές πιο εύκολα. Αλλά τι διάλο πρέπει να κάνω για να βρω τον μίκτη έντασης? Φανουρόπιτα? Όχι, πρέπει να κατέβω τέρμα κάτω, να πατήσω μίκτης έντασης, ξανά επάνω μου έχει να διαλέξω τη συσκευή εισόδου και εξόδου. Λες και δεν το βρήκα ήδη μπροστά μου άλλες 2-3 φορές και επιτέλους εδώ πιο κάτω μπορώ πια να ρυθμίσω ποιες εφαρμογές να ακούγονται περισσότερο ή λιγότερο. Μέχρι να το βρω έχει τελειώσει η playlist, με έχουν σκοτώσει στο παιχνίδι και αυτός με τον οποίο συνομιλούσα με έχει κάνει block, γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο. Μιλάμε για ολόκληρο Γολγοθά, για κάτι που θα έπρεπε να γίνεται με ένα κλικ. Υπάρχει και πιο εύκολος τρόπος, Έλληνα. Μπορείς να κάνεις δεξί κλικ, να πατήσεις μίκτης έντασης ήχου και μετά να επιλέξεις ποιες εφαρμογές θέλεις να... Όχι! Είναι και αυτά πολλά βήματα. Εντάξει, ξέρω τι σκέφτεσαι και ξέρω τι πληκτρολογείς ήδη στα σχόλια. Κάνοντας κλικ στο εικονίδιο του ήχου και μετά σε αυτό εδώ το κουμπάκι, σκρολάροντας προς τα κάτω, boom! Βρίσκεις τον μίκτη έντασης πιο σύντομα. Πείτε μου σας παρακαλώ στα σχόλια ότι δεν είμαι εγώ η μόνη που δεν βλέπω ποτέ το scroll bar. Πώς υποτίθεται πρέπει να ξέρω ότι μπορείς να σκρολάρεις εκεί πέρα προς τα κάτω? Τι είδους γυαλιά πρέπει να φορέσω για να το δω? Εν τω μεταξύ, άσχετη παρατήρηση, το δεξί κλικ λειτουργεί διαφορετικά για τα δύο εικονίδια. Είναι άλλες οι επιλογές με δεξί κλικ για τον ήχο και άλλες για το δίκτυο. Γιατί το ρημάδι το αριστερό είναι το ίδιο? Είναι μια απόπειρα για να οδηγηθούμε στο Δαφνί. Πολύ πιθανό. Θα μπορούσε το αριστερό κλικ απευθείας να οδηγεί εδώ. Ακριβώς εδώ το θέλω. Μπορεί να γίνει? Μπορεί.
Windows Store, γράφεις Ear Trumpet, είναι δωρεάν εφαρμογή, το αφήνεις να εγκατασταθεί και θα εμφανιστεί εδώ πέρα ένα δεύτερο εικονίδιο ήχου. Το σέρνεις εδώ μπροστά στη μούρη του άλλου εικονιδίου, έτσι, για flex, και δες τι απλό που είναι. Κλικ, μειώνω και αυξάνω ό,τι θέλω. Δεξί κλικ, επιλέγω πηγή εξόδου. Ειλικρινά δεν καταλαβαίνω γιατί κάτι τόσο απλό δεν είναι η default επιλογή των Windows. Τουλάχιστον είναι μια παρηγοριά το ότι δεν τα πληρώσαμε ακριβά. Με 8 ευρώ περίπου από τα links και το κουπόνι που θα βρεις στην περιγραφή, έχεις ενεργοποιημένα Windows για τον συγκεκριμένο υπολογιστή για το υπόλοιπο της ζωής του. Ή της δικιάς σου ζωής. Ό,τι κρατήσει περισσότερο. Το Ear Trumpet μπορεί να κάνει και κάποια άλλα πραγματάκια. Αν πάμε εδώ, δεξί κλικ, Settings General, μπορούμε να ορίσουμε στα γρήγορα συντομεύσεις για κάθε λειτουργία ήχου. Ναι, μπορούσαμε να το κάνουμε και από τις ρυθμίσεις των Windows, αλλά εδώ είναι όλα συγκεντρωμένα. Δεν χρειάζεται να ψάξουμε τίποτα. Θες το mixer να ανοίγει με το κουμπί F1, με το F2, με το FU. Κλικ στο πλαίσιο και πατάς το αντίστοιχο κουμπί. Easy peasy. Problem solved. Πρόβλημα νούμερο 2. Πρέπει να έχουν περάσει καμιά 10 χρόνια από τότε που η Microsoft έβαλε Dark Mode στα Windows. Το οποίο για να το ενεργοποιήσουμε μπορούμε να κάνουμε δεξί κλικ στην επιφάνεια εργασίας, εξατομίκευση, χρώματα και να επιλέξουμε είτε εδώ πέρα σκοτεινό-φωτεινό, αν θέλουμε παντού να εφαρμοστεί το ίδιο, είτε ξεχωριστά για τις εφαρμογές και τα Windows, αν θέλουμε διαφορετικό. Καλά σου εδώ, πες, το βάζεις μια φορά και τέλος. Διαλέγεις τι θες. Θες φωτεινό ή θες σκοτεινό. Διάλεξε. Αλλά όμως εγώ δεν θέλω να το βάλω μια φορά και τέλος. Δεν θέλω να διαλέξω ανάμεσα στα δύο, τα θέλω και τα δύο. Θέλω την ημέρα να είναι φωτεινές οι εφαρμογές μου και θέλω το βράδυ να είναι πίσα σκοτάδι. Μπορώ. Ναι, αμέ, μπορώ να κάνω όλη αυτή τη διαδικασία χειροκίνητα κάθε φορά και να αλλάζω από φωτεινό σε σκοτεινό κάθε πρωί και κάθε βράδυ. Ή μπορείς να μου βάλεις ένα διακόπτη εδώ με όλα τα άλλα άσχετα πράγματα. Microsoft. Πόσο δύσκολο είναι αυτό. Ή ξέρεις, άκου τώρα θα τρελαθείς, ξέρεις τι είναι ακόμα πιο εύκολο. Να μου έχεις επιλογή να μπαίνει αυτόματα το Dark Mode όταν νυχτώνει. Όπως, δεν ξέρω λέω εγώ τώρα, σε κάθε άλλο λειτουργικό σύστημα. Από Android μέχρι macOS μέχρι Linux. Και όχι το Night Mode που απλά αλλάζει τα χρώματα και τα κυτρινίζει για να μειώσει το blue light, δεν είναι το ίδιο. Πώς το λύνουμε αυτό το πρόβλημα. Πάμε πάλι στο Microsoft Store. Auto Dark Mode. Install. Boom. Πας εδώ στις ρυθμίσεις της εφαρμογής. Βάζεις αυτόματα από την Ανατολή ως τη Δύση ή βάζεις τις custom ώρες που θες τέλος πάντων, πηγαίνεις στο Switch Modes, τσεκάρεις το πρώτο κουτί, δεν θες να γίνει τίποτα ενοχλητικό όταν παίζεις παιχνίδια και αν θες βάζεις και συντομεύσεις εδώ κάτω για να αλλάζεις χειροκίνητα. Αν το επιθυμείς μπορείς να ορίσεις συγκεκριμένα wallpapers, χρώματα, cursors και ό,τι άλλο θες. Και τέλος, problem solved. Πρόβλημα νούμερο 3. Microsoft. Γιατί πρέπει κάθε φορά, κάθε καταραμένη φορά, να με ενοχλείς με τις προτάσεις σου και τα δίθεν κόλπα που υποτίθεται θα με βοηθήσουν να κάνω περισσότερα στα Windows. Μέχρι στιγμής το μόνο που με έχεις βοηθήσει να κάνω είναι περισσότερα κλικ για να τα απενεργοποιήσω. Μία τέτοια επιλογή κλείνω και πατάω να μην ξαναεμφανιστεί. Άλλες 10 ξεφυτρώνουν με άσχετες προτάσεις παντού. Κοίτα εδώ πώς θα κλείσουμε. 1. Πάμε στις ρυθμίσεις, σύστημα, ειδοποιήσεις. Σκρολάρουμε κάτω, γιατί σιγά μην είναι και σε εμφανές σημείο. Πατάμε στις περισσότερες ρυθμίσεις και δες εδώ. Εμφάνιση της εμπειρίας, υποδοχή των Windows μετά από ενημερώσεις για να εμφανίζονται νέες δυνατότητες. Όχι, δεν έχει καν σχέση με τις ειδοποιήσεις αυτό. Γιατί το έχεις κρυμμένο εδώ μέσα. Προτείνετε τρόπους για να αξιοποιήσετε στο έπακρο τα Windows. Το μόνο που βοηθάς να αξιοποιήσω στο έπακρο είναι η υπομονή μου. Λάβετε συμβουλές και προτάσεις όταν χρησιμοποιείτε τα Windows. Αν ήθελα άκυρες συμβουλές και προτάσεις, θα άνοιγα τα σχόλια στο YouTube, όχι τον File Explorer. 2. Ξανά ρυθμίσεις, εξατομίκευση, οθόνη κλειδώματος. Λέει εδώ, λάβετε διασκεδαστικές πληροφορίες, συμβουλές, κόλπα και άλλα στην οθόνη. Τι είναι οι διασκεδαστικές πληροφορίες, δεν μπορώ να φανταστώ καν. Τι είναι. Fun fact, το update σου διήρκησε 161 λεπτά. Χαχαχα, τι διασκεδαστικό. Μπόνους ενοχλητικό πράγμα με την οθόνη κλειδώματος. Κάθε φορά που ξεκλειδώνεις για να μπεις Windows, σου έχει ανοιχτή την έναρξη. Να πρέπει δηλαδή
να κάνω ένα έξτρα κλικ έξω στην επιφάνεια εργασίας, γιατί ποτέ δεν θα θέλω να κάνω κάτι στην έναρξη με το που ανοίγω τον υπολογιστή. Έτσι όπως την έχεις κάνει, ποτέ δεν θα θέλω να κάνω κάτι στην έναρξη. Τελεία. 3. Ρυθμίσεις. Εξατομίκευση ξανά. Έναρξη. Καλή ώρα. Εμφάνιση προτάσεων για προτάσεις. Δεν τα βγάζω από το μυαλό μου. Μα το Θεό αυτό το πράγμα λέει. Δες από κάτω. Εμφάνιση ειδοποιήσεων που σχετίζονται με τον λογαριασμό. Όταν είναι απενεργοποιημένες, τι κάνουν? Δεν εμφανίζονται. Εξακολουθούν να εμφανίζονται. Τι διασκεδαστικό. Εννοείται ότι κλείνω και όλα τα υπόλοιπα εδώ πέρα. 4. Εξατομίκευση, γραμμή εργασιών. Κλείνουμε τα γραφικά στοιχεία με συνοπτικές διαδικασίες. Δεν εξηγώ καν γιατί. Είναι όλο ένα spam. 5. Απόρριτο και ασφάλεια. Γενικά, να εμφανίζεται προτινόμενο περιεχόμενο στην εφαρμογή ρυθμίσεις. Όχι. Εμφάνιση ειδοποιήσεων στην εφαρμογή ρυθμίσεις. Γιατί? Δεν ξέρω ειλικρινά. Γιατί να θέλω ειδοποιήσεις στις ρυθμίσεις. Πίσω, διαγνωστικός έλεγχος και σχόλια. Εννοείται εδώ ότι τα έχουμε όλα ανενεργά. Εδώ πιο κάτω στα σχόλια, συχνότητα σχολείων, επιλέξτε λέει τη συχνότητα ζήτησης σχολείων από τα Windows. Το οποίο τι κάνει? Σε ρωτάει αν είσαι ευχαριστημένος με τα Windows. Ναι, Microsoft. Ναι. Θα σου στείλω selfie. Τη βλέπεις την ευχαρίστηση στο πρόσωπό μου. Είναι εκεί κάπου κάτω από την απόγνωση. Και το αστείο είναι ότι σου έχει να επιλέξεις και κάθε πότε το θες αυτό. Λες και θα βρεθεί κάποιος, θα δει αυτή τη ρύθμιση και θα σκεφτεί, ξέρεις τι λείπει από τη ζωή μου? Να με ρωτάει η Microsoft κάθε μέρα πώς τα πήγαμε. Το καταλαβαίνω. Υπάρχουν μαζοχιστές σε αυτή τη ζωή. Κάποιοι πάνε γυμναστήριο, κάποιοι αφήνουν την επιλογή κάθε μέρα. Το πάντα όμως, τι κάνει? Τι είναι το πάντα? Σε ρωτάει σε κάθε κλικ, σε κάθε ανάσα? Τι? Δεν ξέρω και ειλικρινά δεν θέλω να μάθω ποτέ. 6. Πίσω στο αναζήτηση, κλείστα όλα. Και αυτό, και αυτό, και αυτό. Ειδικά αυτό που μου παρουσιάζει αποτελέσματα από το Bing. Όταν κάνω αναζήτηση ενός αρχείου και έχω κάνει τυπογραφικό, μπορεί να με τρελάνει. 7. Πίσω στην εξατομίκευση, χρήση συσκευών, το οποίο είναι λάθος μεταφρασμένο στα ελληνικά, θα έπρεπε να είναι χρήση συσκευής. Σου έχει να επιλέξεις ποια ή ποιες θα είναι οι βασικές χρήσεις της συσκευής. Γιατί? Για να σου στέλνει και άλλες προτάσεις. A.k.a. διαφημίσεις. Για το Xbox Pass, αν βάλεις παιχνίδια. Για το Microsoft Family Group, αν βάλεις οικογένεια. Για το Office, αν βάλεις σχολείο. Αν θέλαμε να βάλουμε Office, θα παίρναμε ένα κλειδί από τα links κάτω στην περιγραφή με έκπτωση και κουπόνι PC Steps. Κλείστε τα όλα αν έχετε κάποιο ανοιχτό, μόνο έξτρα spam κάνουν. 8. Στον Explorer, εδώ κάτω έχει μια λίστα με αρχεία που χρησιμοποίησες πρόσφατα. Αν τυχόν και δεν τη θες αυτή τη λίστα να εμφανίζεται, πρέπει να πας στις 3 τελείες, επιλογές και να αποτσεκάρεις τα 2 αυτά κουτάκια. Και μόλις πάτησες OK, τι θα γίνει? Θα φύγουν τα πρόσφατα αρχεία? Θα φύγουν. Θα φύγουν οι τίτλοι πρόσφατα και favorites? Όχι, γιατί να φύγουν? Μια χαρά δεν είναι εκεί που κάθονται. Ο χώρος θα μείνει γεμάτος με κάτι που δεν είναι ενεργό. Και με αυτό εδώ το μήνυμα για να πιάνει όλο τον κενό χώρο από κάτω. Υπέροχα. Συμπέρασμα. Τα Windows είναι μια χαρά λειτουργικό. Αρκεί να σταματήσουν να μου λένε πώς να τα χρησιμοποιώ. Να σταματήσουν να αφαιρούν χρήσιμα πράγματα με κάθε νέο update και να καταλάβουν ότι απλότητα δεν είναι να κρύβεις τα κουμπιά, είναι να τα έχεις εκεί που τα χρειάζεται ο χρήστης. Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο.